Θα συνεχίσουμε βέβαια τη συζήτηση με τον Γιώργο Καλογεράκο, τον πρόεδρο του Αστέρα Γλυκών Νερών, που προσπαθεί να από του ανθρώπου και πραγματικά κάτι συγχαίρομαι και χαίρομαι που το συνάντησα και κατάφερα να το φέρω στην εκπομπή, που προσπαθούν να περάσουν την αντίληψη που πρέπει επιτέλους να περαστεί, έτσι να χρησιμοποιήσω λαϊκή έκφραση, σε όλα τα παιδιά στο ποδόσφαιρο, στο νέο ξεκίνημά τους και στους ερασιτεχνικούς συλλόγους. Και αυτό πραγματικά θα είναι και μάθημα για ολόκληρη τη ζωή τους. Όμως, πέραν της φιλοσοφίας που θες να περάσει αυτή, με την πολύ καλή αντίληψη που έχει να κάνει και με την παιδεία στο ποδόσφαιρο, Γιώργο, μέσα και από το βιβλίο που πραγματικά έχει γράψει, αφιερώνοντας αρκετές νύχτες από τη ζωή σου, έτσι, γιατί όλα αυτά γίνονται με κόπο. Γιατί υπάρχει και ο προσωπικός κόπος, το να είσαι κοντά στην ομάδα, να την παρακολουθείς, να ρίχνεις και χρήμα, δεν είναι και λίγα πράγματα. Έχεις δώσει και έμφαση και στο φυσικό περιβάλλον στο οποίο πρέπει να είναι οι ποδοσφαιριστές, γιατί και το γήπεδο είναι κοντά σε μια δασόδη περιοχή, έτσι. Ναι, είναι και αυτό ένα προνόμιο ότι τα παιδιά τουλάχιστον γυμνάζονται και αναπνέουν οξυγόνο. Σε αντίθεση σε άλλες πόλεις. Και τη σημερινή εποχή, Γιώργο, πρέπει να αναπνέουμε όλοι μας οξυγόνο, το χρειαζόμαστε, και αυτό είναι και ένα μήνυμα προς τους πολιτικούς μας. Επιτέλους θέλουμε να έχουμε οξυγόνο, να αναπνέουμε χωρίς άγχος. Γι' αυτό οι 4 ενότητες που λέει, μια σπουδαία ενότητα είναι η φύση, η οποία είναι μια ισορροπία όσον αφορά, ας πούμε, στο κομμάτι που θα αντιμετωπίσουμε στη ζωή μας, να είμαστε ισορροπημένοι, ας πούμε, και με σεβασμό. Και λέει ακριβώς το τι μπορεί να κάνει κάποιος, ας πούμε, κοντά στη φύση, που είναι απαραίτητο κομμάτι να το ζει ο άνθρωπος. Έτσι, όπως λέμε, η βόλτα στο βουνό, ο περίπατος. Και εμείς έχουμε το προνόμιο αυτό αυτή τη στιγμή, ας πούμε, να είμαστε πάρα πολύ κοντά στη φύση και να γυμνάζουμε τα παιδιά με ένα περιβάλλον φανταστικό. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τους δημιουργεί μια άλλη αίσθηση και τους δημιουργεί μια έτσι καλύτερη όρεξη στο να δουλέψουν για όλες τις άλλες εκδηλώσεις της ζωής τους σημαντικές, τόσο στα μαθήματα, έτσι, όσο και στα υπόλοιπα πράγματα. Γιατί ο άνθρωπος, όπως είπες, θέλει το οξυγόνο για να μπορεί να ανασάνει και να μπορεί να αισθανθεί διαφορετικά και αισιόδοξα. Μίλησες προηγουμένως για την καθαρά τακτική, αγωνιστική και τεχνική στο ποδόσφαιρο. Μας έλεγες κάποια πράγματα προσαρμοσμένα, όπως για παράδειγμα με την Μπαρτσελώνα, έτσι. Ακριβώς. Βλέποντας έτσι και αναλύοντας πάρα πολλά πράγματα, μπόρεσα να καταλάβω κάποια στιγμή, ας πούμε, το σχεδιασμό της, έτσι, μια ομάδα, ας πούμε, το πώς ανταποκρίνεται, και να βλέπω ακριβώς και τα κενά που θα δημιουργηθούν και τα επόμενα χρόνια να καταληφθούν, ας πούμε, έτσι, με την ταχύτητα, με τη σκέψη την πιο μεγάλη, ας πούμε, που θα ακολουθήσει το επόμενο διάστημα. Είναι γεγονός ότι η σκέψη και η ταχύτητα, δυστυχώς ή ευτυχώς, είναι επιβεβλημένα τη σήμερα εποχή στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, και πραγματικά η Μπαρτσελώνα μας έχει διδάξει πάρα πολλά πράγματα, τόσο με την απλότητα του ποδοσφαίρου, τόσο με την εκρηκτικότητα, τόσο με την ταχύτητα, αλλά και τη σκέψη που πρέπει να γίνεται σε δευτερόλεπτα. Αλλά όπως είπαμε και πριν, με το γεγονός ότι χαρακτηρίζει και η απλότητα τους τόσο μεγάλους άσους που έχει μέσα. Δηλαδή δεν το παίζουν βεντέτες, έτσι, για να χρησιμοποιήσουμε την απλή έκφραση. Θεωρώ ότι πάντως η Γερμανία και η Ολλανδία κάνανε ένα μεγάλο άλμα στο ποδόσφαιρό τους. Κατεβαίνοντας ο Κρόιφ, ας πούμε, στην Μπαρσελόνα, έφερε τη φιλοσοφία αυτή, και σαν νότος που είμαστε, έτσι, κάπου μια ιδιαιτερότητα θέλησε να σπάσει ακόμα και να πάει πιο γρήγορα το ποδόσφαιρο. Έτσι θεώρησα και εγώ κάποια στιγμή, ας πούμε, αλλά δυστυχώς έχω πάει σε 4-5 ΠΑΕ εδώ πέρα. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να καταλάβουν αυτό το πλάνο και αυτό το σχέδιο, πώς ανταποκρίνεται και πόσο γρήγορα μπορεί να αναπτυχθεί το ποδόσφαιρο στην Ελλάδα. Και με τα λύπης μου λέω ότι κάποια στιγμή, ας πούμε, ότι μπορεί να το δούμε κάποια στιγμή να ενεργοποιείται, ας πούμε, στο εξωτερικό. Και έχεις κάνει και κάποιες προτάσεις και προεκτάσεις προς το εξωτερικό μέσω του site που υπάρχει, έτσι, για να προωθήσει κάποια πράγματα, με την έννοια να προωθήσει μια αντίληψη που πραγματικά την έχει ανάγκη το ελληνικό ποδόσφαιρο. Γιατί ξέρεις, και σωστά το λες, ότι καμιά φορά οι μεγάλες ΠΑΕ δείχνουν μια διαφορία σε κάτι καινούριο που ξεκινάει και ύστερα το πληρώνουν, τρέχουν και δεν φτάνουν. Εννοώ ότι και στα ταλέντα που υπήρχαν και υπάρχουν, κάποια χάθηκαν και κάποια τα έχουν πάρει ευρωπαϊκοί σύλλογοι, πολλοί ευρωπαϊκοί σύλλογοι στην Ελλάδα, όπως ο Άγιαξ, η Λίβερπουλ, και πολλοί ακόμα έχουν απλώσει τα δίχτυα τους και κυνηγάνε τα δικά μας ταλέντα, και καλά κάνουν, γιατί εμείς δεν μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε, όχι μόνο να τα ανεχνεύσουμε, να τα βρούμε, δεν τα αξιοποιούμε. Φώτη, τώρα είναι σαν μου δώσει μαχαιριά. Γιατί είναι ένα κομμάτι που τόιζα πάρα πολύ. Πέρυσι, σε ένα τμήμα παιδικό-εφηβικό, ένα μεικτό, έτσι, που ήταν πραγματικά αξιόλογα παιδιά, κάνανε μια βελτίωση πάρα πολύ γρήγορα και όλα τα παιδιά θέλουν να δραπετεύσουν μετά στο εξωτερικό. Δεν πιστεύανε εδώ πέρα ότι μπορούν να πάνε κάπου και να τα απορροφήσουν. Είναι δραματικά τα πράγματα εδώ πέρα, γιατί μετά την ηλικία των 14 ετών τα παιδιά δεν έχουν ελπίδα. Δηλαδή βλέπεις ότι σε όλες τις ομάδες, σε όλες τις ΠΑΕ, δύσκολα μπορεί να αναδειχτεί ένα παιδί.
Και υπάρχουν και ουσιαστικά πράγματα που δεν έχουμε φτιάξει μια σχολή δικιά μας από κάτω, ας πούμε, και δεν υποστηρίζεται και σωστά. Αυτός ήταν και ο λόγος δηλαδή που κάθισα και δούλεψα όλα αυτά τα χρόνια μεμονωμένα, μήπως φτιάξω ένα δείγμα του που ελάτε εδώ πέρα να δείτε πώς δουλεύει. Έτσι, και είναι πολύ μεγάλο κομμάτι, το ευαίσθητο κομμάτι αυτό, παιδί, έτσι, γιατί πολλές φορές καταλήγουν και πολλοί γονείς να πηγαίνουν τα παιδιά τους σαν πάρκιν. Τα αφήνουν και φεύγουν. Και τα παιδιά τους τα χειραγωγούν, δηλαδή με άσχημα αποτελέσματα, με άσχημη προπονητική, και μετά τι έχουν να πούνε στα παιδιά τους? Συγγνώμη, δεν ήξερα, δεν έκανα. Είναι μια τραγική εξέλιξη αυτό το πράγμα, και το λέω, ας πούμε, μέσω της εκπομπής για πρώτη φορά, ότι είναι πολύ σοβαρό κομμάτι να ενημερωθούν πρώτα οι γονείς. Είναι σημαντικό. Πρέπει και οι γονείς να κάτσουν στα ποδοσφαιρικά και αθλητικά θρανία, γιατί έχουν μια λάθος αντίληψη αρκετοί. Εννοώ ότι όλοι αγαπάνε τα παιδιά τους και πολύ καλά κάνουν, αλλά και από την άλλη η πολλή αγάπη δημιουργεί μια παρέμβαση σε κάποια πράγματα που δεν τα ξέρουν. Δηλαδή και στο ποδόσφαιρο θέλουν οι γονείς να είναι προπονητές, θέλουν οι γονείς να λένε στο παιδί τους ότι πρέπει να ξεχωρίζει. Παράδειγμα, έχω ακούσει και εγώ στις εξέδρες γονείς να λένε: μη δώσεις πάσα στο διπλανό σου, εσύ κάνε την ενέργεια αυτή για να σε δει ο τάδε προπονητής, για να μπορέσει να πας στην τάδε μεγάλη ομάδα. Οπότε ξεφεύγει και η ομαδικότητα και πάει και στράφει και η προσπάθεια του προπονητή, ο οποίος επίσης πιέζεται από αρκετούς γονείς από την εξέδρα και δεν ξέρει τι να κάνει ο άνθρωπος. Όταν ακούει φωνές, βάλε το γιο μου, βάλε εκείνον, βάλε τον άλλον, πώς να λειτουργήσει ο άνθρωπος χωρίς έτσι να έχει τις δικές του προτεραιότητες. Ακριβώς, και τη ζημία που κάνει ακριβώς ένα σύλλογο είναι τεράστια. Έτσι, και ο σύλλογος αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να μηνθεί, δηλαδή να κάνει μια αγωγή, να τον αποζημιώσει οτιδήποτε. Διαλάνε δηλαδή συλλόγος με αυτό το πράγμα. Βλέπεις ότι οι γονείς απ' έξω ομαδικοποιούνται μετά από τα πρώτα χρόνια, γιατί τον πρώτον δεν ξέρει, το δεύτερο ίσως αρχίζει, μαθαίνει λίγο πώς παίζει το ποδόσφαιρο, το τρίτο, και γίνεται και αυτός ένας προπονητής απ' έξω. Και αρχίζει το παιδί του, ας πούμε, το χειραγωγεί. Και βασικά είμαστε μια χειραγωγημένη κοινωνία που δεν ξέρουμε τι κάνουμε βασικά. Είναι σαν να είμαστε σε ένα σκοτεινό δωμάτιο με βάραμε μπούνια στον αέρα.